Παιδιά, θέλω να σας πω ότι πρέπει να μου γράψετε κάτω τα ονόματά σας στα σχόλια για να μπορώ να κάνω το giveaway. Θα μου γράψετε το όνομά σας και τους αριθμούς. Άμα δεν ξέρετε τι είναι οι αριθμοί, γιατί πράγμα εννοώ. Ενώ εδώ πέρα από ό,τι βλέπετε γράφει εδώ προτάς και κάτω έχει κάτι μικρούς αριθμούς. 7, 2, 3, 7, 9, 7. Αυτή εδώ πέρα είναι οι αριθμοί μου. Επίσης, ξέρω ότι νικήσαμε. Το κλαμπ μας ήταν το πρώτο. Είχαμε μαζέψει πάρα πολλούς πόντους και καταφέραμε να βγούμε πρώτοι. Οπότε το PKXD μας έκανε ένα δώρο και μας έδωσε 50 gem, 500.000 coins και αυτά εδώ πέρα τα υπέροχα χρυσά παπούτσια. Θα παίξω με την αδελφή μου. Να μας κάνετε friend. Εμένα με λένε πρώτα σε 7, 2, 3, 7, 9, 7. Και εμένα με λένε πρώτη Τίνα Rainbow Cat και οι αριθμοί μου είναι 2, 2, 5, 1, 6, 6. Οκ, τώρα που το ξέρετε πάμε στο βίντεο. Οκ. Με ποιο να βρούμε να παίξουμε, να τους κάνουμε και αυτόν ένα βίντεο εδώ πέρα, τον Μουστάφα X Κράλ Ξό ή πώς τον λένε. Νάτος, παίζει να είναι offline. Πούμε ένα hi. Hi, how are you? Παιδιά, παίζει να είναι offline. Λέτε να τους πούμε ότι κάνουμε βίντεο και θα πω σε αυτήν εδώ πέρα. Φαίνεται ότι έχει καλό ζωάκι. Σε αντίθεση με μένα. Άχρηστα είναι τα ζωάκια μου. Παιδιά, παίζει να έχετε καλύτερα ζωάκια από μένα. Επίσης θα σας δείξουμε τι πράγματα έχουμε. Για να βλέπω. Όχι ρε φίλε. Εδώ έχουμε όλα αυτά. Τα πράγματα. Όλα αυτά τα skin. Από πανοπλίες έχουμε μόνο αυτές. Εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Δεν βλέπω κάποιον online. Τέλος πάντων, πάμε να βρούμε την αδελφή μου. Οκ, πάμε να την βρούμε. Θα παίξουμε ένα Βιέννα τώρα. Χριστίνα, τι νομίζεις, θα με νικήσεις? Δεν ξέρω. Χωρίς armor, δεν θα αγοράσουμε armor. Εδώ πέρα αυτήν εδώ θα παίξουμε. Δεν είμαι hacker. Δεν είμαι hacker. Play. Πού είσαι, θα σε πω. Θα μπω τώρα, περίμενα. Θα κάνω teleport. Άσε. Αυτό εδώ πέρα θα πάρουμε. Όχι. Είναι και περίεργη η κάμερα. Χριστίνα, δεν έχω όπλο. Δεν έχω όπλο. Περίμενε. Δεν έχω... περίμενε. Δεν έχω όπλο. Τι κάνεις, παιδάκι μου? Δεν έχω όπλο. Τώρα έχω. Ο πρώτος σου πόντος δεν μετράει. Πέθανα. Με νικάει ήδη 2-0. Θα προσπαθήσω να το γυρίσω γιατί δεν έχω και καλή κάμερα από. Για να δεις που θα χάσω. I believe I can fly. Όχι, έπεσα. Μου έχει φάει τα σόβρακα ρε φίλε. 3-0. Ουί! Πάμε. Ρε φίλε, 4-0 τώρα. 4-0. Συγγνώμη, γιατί δεν... Ένα λεπτάκι. Πού είσαι. Εγώ Πού είσαι. Είναι περίεργη η κάμερα όταν...
Έλα ρε φίλε, πήρα και ένα πόντο τώρα, τι να σου πω. Παιδιά, να ξέρετε ότι στους 50.000 ή μπορεί και σε λιγότερους subscribers θα φτιάξουμε merch. Αλλά τι λέω, ούτε έναν δεν έχω. Like και subscribe, guys. Αλλιώς θα έρθω και θα σας βρω στο PKXD. Άμα δεν κάνετε subscribe, θα σας φέρω μια καρύδα στην κεφάλα. Πάρ' το. Κοίτα να βρεις, θα πάρω armor και μετά θα κλαις. Όχι! Με δουλεύεις τώρα. Φάτο. Απειλή. Ωρε φίλε. Δεν γλιτώνω από σένα ρε φίλε, δεν γλιτώνω. Όχι, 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 όχι. Έλα, παραδίνομαι. Δεν μπορώ ρε φίλε. Παίζει κινητό. Άντε bye. Χαχα. Πού πας? Άμα το like, θα φάτε παντόφλα από την Ελληνίδα μάμα. Κοίτα να δεις. Πού είναι? Τις φέρω μας. Πού είναι το καριδάκι? Καλά σήμερα καλά. Ήσουν, γιατί μου γράφει ότι είσαι offline. Πού να ξέρω, εγώ παίζω. Περίμενε. Παίζεις. Παίζω, Καλά. ολόκληρο. Δεν το σου. Άου, διάγραψε. Ξανακάνω. Σε friend. Κάτσε να το μαμά, θα δουλέψει αυτό. Bye bye Χριστίνα. Ciao. Για να βρείτε και τους αριθμούς της, να δείτε πώς γράφεται το όνομά της. Γράφεται έτσι. Πρώτη Τίνα Rainbow Cat. Εσύ μου το βάλεις το όνομα. Για το σχολείο. Αφού σου αρέσουν οι γάτες και τα ουράνια τόξα, τι να σου πω. Κοιτά. Έλα εδώ, πρώτη Τίνα Rainbow Cat. Και τι αριθμούς έχεις? Κάτσε να μπω. 1, 6, 5, 5. Πώς, τι αριθμούς? 2, 2, 5, 1, 6. 2, 2, 5, 1, 6, 6. 5. Να, εδώ. Αυτή εδώ πέρα είναι η αριθμή και το όνομά της. Και πατάτε εδώ πέρα το κουμπάκι αυτό και τη βλέπετε, να τη. Σε έκανα, άλλα. Οκ, έρχομαι. Θα έχω. Αλλά κάλεσε. Κάτσε να δω. Περίμενε. Sky Candy. Άου. Τι είναι αυτό? Μου γράφει ότι είσαι offline. Καλά, μα παίξουμε μαζί τώρα. Ουί. Μένετε λίγο να δούμε κάτι, να ψάξουμε ένα emote. Ποιο είναι? Οκ, το βρήκαμε, αυτό εδώ πέρα ήτανε. Και κάνει σαν το Villagers πραγματικά. Κάτσε να σκοτώσουμε κάποιους παίκτες. Bye bye, είχαμε. Έτσι κάνει ο Villager. Απλά κοιτάξτε παιδιά μια κρυψώνα που μπορείτε να κρύβεστε από τους φίλους σας. Άμα παίζετε hide and seek. Θέλει να παίξουμε κρυφτούλι. Άμα μπει στο κόσμο μου, ναι, θα παίξουμε και κρυφτούλι και κυνηγητούλι. Έλα. Πακ. Παίρνουμε να πατάω. Αυτό πατάω. Έτσι.
Όχι. Παιδιά, βάλανε όλους τους φίλους του Τόμ και παιδιά ξεχάσανε το Ginger. Άμα δεν ξέρετε τι είναι, ο Ginger είναι ένας φίλος του Τόμ και είναι απλά μια πορτοκαλί γατούλα και ήταν ο πιο γλυκούλης και δεν τον βάλανε. Όπα. Και αυτή νίκησα. Καλά, εγώ είμαι πιο... Και παιδιά, και άμα θέλετε αυτή εδώ πέρα την πολύ ωραία στολή που έχετε όταν παίζετε πίτσα, αυτή εδώ πέρα, το μόνο που χρειαζόσαστε είναι ένα άρμπορ. Μόνο αυτό. Κάτσε να σας δείξω ποιο. Το έχω εδώ πέρα. Ναι, αυτό εδώ πέρα, guys. Αυτό εδώ πέρα. Εδώ. Και subscribe. Εσύ κάνε like. Και εσύ κάνε like. Όλοι κάντε like και subscribe. Αλλιώς θα πάτε παντόφλα. Πολυνίδα μάνα. Κάντε like. Οκ. Μπάρμπαρο. Πού είναι? Ρε, αυτός έχει μπόλικους. Ο Μπάρμπαρο. Παιδιά, δεν πρέπει να μοιράσετε την πίτσα. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε στο high school, αυτό εδώ πέρα. Να μπείτε μέσα. Έτσι, τσακ. Όπα. Μου δώσε να βινώσω. Μ' αφήνει να πω. Μου δώσε να βινώσω, βρε Μπάρμπαρο. Παιδιά, τα κάναμε όλα λάθος. Πρέπει να φοράτε όλη την πανοπλία. Συγγνώμη, γιατί δεν με αφήνει να πω. Να ρωτάς. Αυτό το παιδάκι. Πήγε λίγο λάθος αυτό. Γιατί μπήκα στους friends. Και γιατί έχεις το πίτσαρ. Εγώ. Παιδιά, έχω μπανάρι. Μπανάνα σκιν έχω, ρε φίλε. Μπανάνα, ουνάνα. Χαχα, είμαι μια μπανάνα. Κύριε Χάνα Λαγοβάκη. Παιδιά, θα έρθει η μπανάνα σπίτι σας και θα σας φάει όλους. Οπότε προσέξτε. Buff Bear, τι είναι αυτό? Κάνουμε και short. Όχι, άμα θυμάμαι καλά, έχω κι άλλο χρυσό item. Think. Να πάω το skin μου. Βλέπετε τη φάτσα μου τώρα πολύ κοντά. Άμα μπείτε στο κόσμο μου, Όχι ρε φίλε. είμαστε. Η κάμερα! Γιατί είναι έτσι, δεν τη θέλω έτσι. Εγώ προσπαθώ να μαζέψω τα χρυσά. Λέξω πάλι. Hello. Πώς θα τα αλλάξουμε? Ας τα αλλάξουμε. Λοιπόν, Legendary. Σου γράψω εδώ. Εσύ παιδάκι. Ρε! Ποιος κάνει το Villager? Ρε! Πατέρα. Πατέρα. I'm recording. Legendary. Άμα μου δώσει και εσύ ένα καλό θα σου δώσω αυτό εδώ πέρα. Συνήθως δεν σε πιστεύουν ότι και καλά βγάζει βίντεο. Triceratops. Χάλια είναι. Καλά και εγώ τον έχω. Χάλια είναι. Αυτό που μου Σου πω έδωσε ο κάτι. Μπάρμπαρο. Το θες? Εγώ. Παιδιά, θα το κάνουμε prank. Ότι και καλά θα το δώσουμε. Και κοιτάξτε τι πατάμε. Τσακ. Και δεν το πήρε ούτε στα όνειρά του. Ναι. Έχουν μαζευτεί γύρω μου. Μάλλον με πιστέψανε. Λοιπόν. Πάρε αυτό. Ένα πάντα. Εγώ τώρα παίζω πίτσα άμα μείνω στον κόσμο μου. Και... Bro, not me. Όχι εμένα, ρε φίλε. Γιατί θες ένα legendary pet? No, όχι ρε φίλε. Πολλά θες. Πολλά θες. Πώς το καημένο. Άμα έχεις καλό ζωάκι, ναι.
Παιδιά, να θυμάστε, γράψτε μου στα σχόλια τα ονόματά σας. Τα PKX2 ονόματά σας. Έχω εγώ να λένε. Τι? Αυτόν εδώ. Πάλι καλά. Έλα. Όχι έτσι. Έλα. Περίμενε. Παιδιά, έφτιαξα την κάμερα επιτέλους. Έλα, έχω να λένε. Θα ψαρέψω. Παιδιά, έχω πιάσει όλα τα ψάρια. Και όταν λέμε όλα, εννοώ όλα. Έλα στον κόσμο. Περίμενε. Θα ρίξουμε να ψάρεψουμε κάτι καλό. Ψάρεψε. Παπ. Αλλά Α, με πέτεις όλο τη γάμα. Κάτι κρέμ. 2, 1, πάμε κατά. Τι κάνουμε? The fish go away. Όπα ρε. Δίνει κι άλλα. Τι δίνει. Παιδιά, τι γράφει εδώ? Χριστίνα, γράφει εδώ ότι κάτι θα γίνει σε 2 λεπτά. Και αλλά ήταν ένα νέο update. Πάμε να μετρήσουμε κι εμείς, ξέρω εγώ. Μπορεί να μας δώσει και άλλα πραγματάκια. Εν τω μεταξύ, για κάποιο λόγο έχει φύγει το όνομά μου από εδώ. Χριστίνα, και σένα σου έχει φύγει. Περίμενε, πήγαινε λίγο εκεί που είμαι. Πήγαινε λίγο εκεί που είμαι κι εγώ. Πού είσαι? Εδώ. Εδώ είσαι. Πήγαινε λίγο εδώ που είμαι κι εγώ. Γράφει τίποτα σε σένα για 2 λεπτά. Ναι, παιδιά, γράφει, ναι, όντως. Κάτι θα γίνει. Παιδιά, κάτι θα γίνει. Όντως έχουν μαζευτεί γύρω διάφοροι παίκτες. Εντάξει, περιμένετε, θα μετρήσουμε εδώ. Άμα θέλετε, μετρήστε μαζί μας. Άμα θέλετε. Ένα λεπτό θα μετρήσουμε. Οκ, πάμε. Περίμενε. 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Τι θα γίνει τώρα, γιατί εδώ πέρα δεν μου γράφει τίποτα εδώ πέρα. Μακά να δίνει κάτι. Καλό ήταν αυτό που πήρες. Οκ. Κάσω εδώ. Θα κάνουμε σπινάκι. Τι λέτε να πετύχουμε? Τι λέτε να πετύχουμε? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Τι θα πετύχουμε? 3, 2, 1. Σπινάρουμε. Βλακίες πετύχα. Βλακία ήτανε. Βλακίες πέτυχα πάλι. Παιδιά, πετύχαμε βλακίες. Έδωσε το PKXD και αυτό εδώ πέρα το πολύ ωραίο. Παιδιά, βλέπετε αυτό που βλέπω? Παιδιά, βλέπετε αυτό που βλέπω? Πόσα likes έχω? Παιδιά, όλο αυτό είναι ψεύτικο, απλά μου έχει μπαγκάρει λίγο. Γιατί άμα πατήσω like θα βάζω στοίχημα ότι όλα αυτά τα likes θα φύγουν. Παιδιά, και όμως δεν φύγανε. Παιδιά, και όμως δεν φύγανε. Κάτι πάει να πει αυτό. Να σας πω. Παιδιά! Για έπαιξα YouTuber. Καλά, και εγώ YouTuber είμαι, αλλά αυτός θα έχει πολύ πιο πολλούς subscribers από μένα. Τέλος πάντων... Αφού εμείς τώρα έχουμε αρχίσει. Λοιπόν...
Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια!